Ακούστε παιδες, επιστρέφουμε με το Red Dead Redemption. Έχουμε φτάσει στο Αρμαντήλο, όπως σας έχω πει στο προηγούμενο επεισόδιο. Θα συνεχίσουμε το story μας από τον Σερίφη. Βέβαια νομίζω εδώ έχω μια αποστολή που μπορώ να τελειώσω. Ή κάνω λάθος? Όχι. Από ό,τι φαίνεται μάλλον κατευθείαν μπαίνουμε σε αποστολή. Τι ήταν αυτό ρε? Δεν είχε cutscene. Δεν είχε cutscene να ξέρω τι ακριβώς. Έλα ρε φίλε, τώρα δεν ξέρουμε τι ακριβώς πρέπει να κάνουμε. Κρίμα που δεν είχε cutscene για να καταλάβω τι ακριβώς συμβαίνει σε αυτή την αποστολή. Φαίνεται σαν να έχασε λίγο την εμπιστοσύνη ο Σερίφης απέναντι στον Τζον. Fellas I know don't care about people. All they care about is lining their pockets. Okay. Why is this sorry son of a bitch so important to them? Norman Deeks Williamson's right-hand man. In other words, a glorified errand boy. Wait, Marshal. I'll be back for you. Bill's standards have slipped. We already filled you with lead once. Άρα είναι το δεξί χέρι του Bill. Αυτός. Είχαμε πιάσει κάποιον τότε όταν φάγαμε την ενέδρα από την ομάδα του Bill. Πηγαίνουμε στο Tumbleweed. Ναι, όσο να είναι ήταν ζωντανό. Πλέον δεν είναι πολύ. Τουλάχιστον πριν από πόσο 3-4 χρόνια μέσα στο game ήταν πολύ κανονική. Μπορεί να την δεις στο Red Dead 2. Ναι, δεν υπάρχει περίπτωση να κάνουμε κάποιο κακό στους McFarlanes. I wouldn't have been running in and out of a burning barn to save their horses otherwise. I know you helped, just like you helped me. But you got your reasons for doing it. Ναι, εννοείται ότι... Εννοείται ότι το κάνω όλα για να πετύχω και τη δική μου δουλειά. Καλά, και παλιότερα το είχες κάνει αυτό, Τζον, δεν είναι η πρώτη φορά. Τότε στο Road το παίζατε με όλη την ουσιομορία ότι είστε αστυνομικοί. But they ain't much use if people don't understand why. Like my son, if I tell him not to do something, he'll do it anyway, just to spite me. If I punish him, he resents me for it. Άρα πρέπει να βρεις τρόπο να το πεις, να το καταλάβει. At least he has reason not to do it again. That's nonsense. Without laws, we're nothing more than animals. Just look at Deke here. Όχι, έχει ιδέα τι λέει ο Τζον, αλλά πρέπει να βρει τον τρόπο να το πει. Να ισχύσει ένας νόμος. You're a good man, Marshal, and I respect what you're trying to do. But what I've seen since I've arrived here, the law ain't really working. Criminals are like weeds, Marston. Quick as you stomp one out, another one sprouts up in its place. Oh, God damn it! I ain't no use to you dead. Βασικά δεν μας ενδιαφέρει άμα είσαι ζωντανός ή νεκρός, φιλαράκι. Γιατί πιστεύω ότι θα πέσουμε σε μια ενέδρα, εκτός αν πάμε εδώ να κάνουμε κάποια ανταλλαγή. Ναι, ξέρω ότι από εδώ φτάνουμε στο Tumbleweed και ήταν πολύ πιο ωραία η γέφυρα αυτή παλιότερα. Φαίνεται ότι το παράτησαν εντελώς αυτό το μέρος. John, you'll be exchanging the prisoner for Bonnie in the middle of town. Άρα έχουν απαγάγει την Bonnie και δίνουμε αυτό τον... Α, οκ, κατάλαβα. Άρα αυτό δεν ήταν στο cutscene. Κρίμα.
Μάλιστα. John, you lead Deke into town. Make the exchange. I'm sure it's been nice for the boys to have a whore to ναι. play with. I hear those rancher girls like it in the rear. Θες να πεθάνεις μήπως, αγόρι μου? Maybe she won't want to go home. She's been fucked so good. Why don't you Ναι. save some of that breath for breathing? What are you waiting for? Untie me, fellers. Wait, where's Bonnie, you bastards? Trusting son of a bitch, ain't Α, έτσι, δεν θα τη φέρετε την πόνη. Οκ. That ain't right! Οκ. Not fair, bastard! Κανένα πρόβλημα. Όπως θέλετε. Ξέρω να μιλήσω και αυτή τη γλώσσα. Get in cover! John, Α, περίμενε. body before they kill her. Fight your way to Bonnie. Οκ, κανένα πρόβλημα. Εντάξει. Όχι. Πού έχουμε άλλους? Go, or I'll kill every last one of you! Ωραία, πάει αυτός. Όχι ρε, θα την κρεμάσουν ρε φίλε. Πες μου ότι την κρέμασαν. Πες μου ότι θα πεθάνει η Bonnie ρε φίλε. Touch her again and you're... Κάτσε ρε φίλε, κάτσε ρε, περιμένετε λίγο ρε. A bunch of women playing alcohol! Δεν μπορώ να τη σώσω. Κάτσε, γιατί πρέπει να γεμίσουμε, θα πεθαίνουμε κιόλας. You're gonna be fine, Bonnie! Λίγο ακόμα. Λίγο ακόμα, άντεξε. Ωραία, τη σώσαμε. Ω, κάτσε, τι πεθαίνω. Μη πεθαίνω. Ρε φίλε. Retry from check. Όπα. No. Retry from checkpoint. Και πού είναι το checkpoint? Where's Bonnie? I thought we had a deal. Έλα, δεν έχει τέτοιο. Λοιπόν, τώρα θα παίξουμε αντρίκια. Τώρα θα σας κανονίσω όλους. Too close! Άλλος. Α, έτσι, οκ, έτσι ξηγέσαι. Πάμε, να τη σώσουμε. From her. Τώρα, αγόρι μου. Don't you lay a finger on her! Τώρα, κάτσε να σώσουμε πρώτα την Bonnie. Εντάξει, τη σώσαμε. Τώρα να σκοτώσουμε αυτούς τους βλάκες. Ωραία. Άλλος που το παίζει άντρας. You couldn't shoot a fart out of your... Ωραία, σε καθαρίσαμε και σένα. Πού είναι? Εσύ είσαι εκεί, σοφά. Next! Άλλος. Ωραία, τον καθαρίσαμε. Άλλοι δύο. Untie Bonnie. Πάλι καλά τη σώσαμε. Κρίμα που δεν είδαμε κάτι ρε φίλε, πως την έχουν απαγάγει. Τουλάχιστον να μάθουμε τι ακριβώς έχει γίνει. I'm fine now, Mr. Marston. Thank you. What the hell took you so long, you stupid man? Well, you weren't exactly helping me. If you think I'm gonna lower myself by making a joke about being all tied up, you got another thing coming. Come on. Έχει και παράπονο η τύπισσα. Ξενέρωσε ο Τζον. Ωραία. Την σώσαμε. Να λουτάρουμε κανένα πτώμα. Πάρουμε κανένα φράγκο. Γιατί όσο να είναι έχουμε ξεμείνει από λεφτά. Πού έχει έναν? Εδώ μέσα? Α, όχι, από πάνω είναι, αλλά νομίζω πάνω δεν μπορώ να φτάσω. Καλά, δεν πειράζει, πάμε να λουτάρουμε άλλους. Φέρε σφαίρα. Λεφτά. Φέρε τα λεφτά. Εκατομμύρια.
Φέρε τα λεφτά που δεν τα έχεις ανάγκη. Ανάγκη. Έχουμε 29 δολάρια. Σχεδόν τίποτα δεν βρήκα πάνω σας. Είστε όλοι άχρηστοι. Και από ό,τι φαίνεται εδώ στο Tumbleweed δεν έχει και κάτι. Δεν είχε εδώ 3 πτώματα. Από κάτι βλάκες που σκότωσα πριν. Πες μου ότι αυτός έχει κάτι πάνω του τουλάχιστον. Αυτός δεν είχε τίποτα. Ωραία, άρα μάλλον πού θα πάμε? Θα πάμε πίσω στο Αρμαντήλο. Πόρε φίλε, και είναι και μεγάλη διαδρομή μέχρι το Αρμαντήλο. Πού είναι το άλογο μου? Άντε ρε άλογο. Άντε αγόρι μου. Άντε αγόρι μου, γιατί έχουμε και μεγάλο ταξίδι μέχρι το Tumbleweed λέω, μέχρι το Αρμαντήλο. Ωρε φίλε. Μας κουβάλισαν μέχρι το Tumbleweed. Εντάξει, θεωρητικά σε κουβαλάει στο Tumbleweed και υποτίθεται εσύ θα εξερευνήσεις τώρα εδώ. Αλλά δεν έχουμε κάτι να εξερευνήσουμε. Το πολύ να βρούμε κάτι λεφτά αυτό. Κάτι παραπάνω δεν θα βρούμε. Οκ, δεν πειράζει. Να κάνουμε λίγο ταξίδι εδώ στην Άγρια Δύση. Δεν μπορούμε να κατέβουμε από εδώ? Δεν με αφήνει? Όχι, να κατέβω από τον δρόμο. Βέβαια, κυρίες και κύριοι, βέβαια. Αυτά τα άλογα δεν μπορούν να κατέβουν. Πρέπει να προχωρήσουν από δρόμο. Τους είναι δύσκολο να κατέβουν λίγο, αλλά θα πάμε από τις γραμμές τρένου. Μη με κοιτάξει κάποιος στραβά, έχει πεθάνει. Αλλά πες ότι, οκ, ακολουθώ το τέτοιο. Αλλά ποια γραμμή πρέπει να ακολουθήσω? Αυτή που πηγαίνει ίσια. Αυτή είναι εδώ. Ωραία. Από τις γραμμές τρένου δεν θα έχουμε πρόβλημα. Θα έχουμε πρόβλημα. Ορίστε. Έρχεται τρένο. Έρχεται τρένο. Εννοείται. Ωραία. Όπως είπαμε θα πάμε μέχρι το τέτοιο. Αυτό το σπίτι εκεί νομίζω δεν το είχε στο Red Dead 2. Ενδιαφέρον. Καλά, πολλά πράγματα δεν έχει στο Red Dead 2 γιατί υποτίθεται είναι λίγα χρόνια μετά η ιστορία εδώ. Αυτό πρέπει να το είχε στο Red Dead 2 και νομίζω γίνεται μία έκρηξη τυχαία. Λες να έχει κάτι κρυμμένο εδώ. Κάτσε να δούμε πως είναι αυτό το παιχνίδι, άμα έχει πράγματα γενικά κρυμμένα. Βρίσκουμε κάτι εδώ. Σιγά μην βρίσκουμε κάτι. Στην τουαλέτα? Όχι. Το άλογο μου γιατί έφυγε ρε φίλε? Ρε, έλα εδώ πίσω. Έφυγε το κίτρινο άλογο και ήρθε το μαύρο. Καλά. Τέλος πάντων. Δεν θα ασχοληθώ με το άλογο τώρα. Γιατί ήρθε αυτό το άλογο. Έχουμε 2 αλογάκια από ό,τι φαίνεται. Αυτό έχει σημασία, ότι έχουμε άλογα. Ελπίζω να μην βγάζει αυτό το πρόβλημα με τα cutscenes, γιατί θέλω να βλέπω την ιστορία. Δεν θέλω να την προσπαθώ να συνδυάσω το puzzle τι ακριβώς γίνεται μέσα στο story. Έλα λίγο ακόμα και φτάνουμε στο Αρμαντήλο. Έχει λίγο πιο γρήγορο ρυθμό από ό,τι είχε το Red Dead 2. Το Red Dead 1. Έχει καλό ρυθμό για την ώρα. Ωραία, πάμε λίγο μέχρι τον Σερίφη. Έλα Σερίφη, όπα κάτσε να τελειώσω την αποστολή εκεί. Για κάτσε, κάτι έχει εδώ. Άλλο. Εσύ δεν ήσουν με το παιδί που χάθηκε? You okay, lady? My husband's missing. These bastards won't do anything. But he's a good man. Τώρα χάθηκε. He don't drink nor lay with whores. And he's been missing for 3 days. Let me guess. You went missing up in the hills? Α, λέω κι εγώ. Ίδια αποστολή δεν είναι κάθε φορά. Just a guess. If I find him, I'll bring him back to you. But people seem to go missing up there. Τελικά
Όλο χάνεται κόσμος εκεί. Χάθηκε μια φορά μια γυναίκα. Τώρα χάθηκε ο γιος. Τώρα χάθηκε ο σύζυγος. As I said, I'll do what I can. Μάλιστα, άρα εκεί υπάρχει κάποιο μυστήριο. Οκ, θα πάμε. Θα πάμε μέχρι εκεί να δούμε τι παίζει. Και μετά, έλα εδώ, άλογο, έλα εδώ. Μάτι Παναγιά, θα σε πυροβολήσω άμα κάτσω να σε κυνηγήσω. Και μετά θα έρθουμε στον σερίφη. Πάμε μία πάλι εδώ, τσακ μπαμ. Πάμε τσακ μπαμ εκεί. Κάτι γίνεται σε αυτή την περιοχή. Τώρα τους απαγάγουν κάποιοι άσχετοι ή γίνονται πιο περίεργα πράγματα. Θεωρίες συνωμοσίας. Κάτι ύποπτο συμβαίνει εδώ πάνω. Ωραία. Είναι η τρίτη φορά που πηγαίνουμε. Ωραία, εδώ. Όπα. Φιλαράκι. Τι λέει φιλαράκι? Oh, mister, some city fella just attacked me and broke my leg. What? He Κάποιος από broke την my πόλη. leg. Some city fella. Guy got kind of creepy on me, and then he got violent. When? Just now, he ran off that way. Can't have gone too far. If I find him, I'll bring him back this way. Thank you, mister. Όπα. Πολύ περίεργα γέλασε αυτό. Πολύ περίεργα γέλασε. Έλα εδώ αγόρι μου. Έλα εδώ. What's wrong with you? Τίποτα. Τρίγωνο, ναι, με τρίγωνο. Έχει και περίεργα κουμπιά ρε φίλε σε αυτό το παιχνίδι. Carry victim. Με τι? Όχι. Με τετράγωνο. Όχι με τετράγωνο. Πρέπει να το ξαναπιάσουμε. Ωραία. Με τρίγωνο. Και με τρίγωνο το κουβαλάμε. Αλλά εσύ φαίνεσαι σαν να είσαι το θύμα και ο άλλος έτσι όπως γέλασε σαν να είναι τόσο που σου έκανε επίθεση. Κάτι πολύ ύποπτο συμβαίνει εδώ. Και πολύ φοβάμαι ότι κάποιος θα πεθάνει. Πιθανόν να πεθάνεις κι εσύ. Τι να κάνω, έτσι είναι η αποστολή. Να σου πω την αλήθεια, εγώ δεν θα σε πήγαινα. Ο τρόπος μόνο που γέλασε δεν μου άρεσε καθόλου. Τον έφερα. Οπ. Oh my good lord! Please get that man away from me! Hey fella! You broke this poor fool's leg, mister. This maniac tried to eat me! Ρε Τζον, μην είστε τόσο... Μην τα πιστεύεις όλα. Fella's gotta eat now. Fella's got to eat. Άρα είναι κανίβαλος αυτός και φέρνει τον κόσμο και τους σκοτώνει. Κάτσε ρε, τι εννοείς ρε? Άκου εκεί, θα αποφάσιζα κιόλας άμα θα τον αφήσω να ζήσει ή όχι. Άκου εκεί. Cut free. Cut free πώς? You're fine now. Τι ηλίθιο ήταν αυτό που θα το σκεφτόμουν κιόλας, να αφήσω τον κανίβαλο να τρώει τον άλλον ή όχι. Εννοείται ότι δεν θα τον αφήσω. Μπράβο η Rockstar όμως που σου δίνει αυτή την επιλογή άμα θες να παίξεις λίγο πιο αρρωστημένα το παιχνίδι. Βέβαια δεν πιστεύω να υπάρχει κόσμος που να το άφηνε αυτό. Τον άλλο να τον φάνε. Ωραία. Πάμε πίσω στο αρμαντήλο να δούμε με το σερίφι τι άλλο παίζει. Αν παίζει κάτι. Και βλέπουμε μετά, βλέπουμε. Τάπα πήγαινουν οι άλλοι με το άλογο ρε. Τάπα, μπήκαν με τις μπάντες μέσα. Ωραία, σερίφι.
Sheriffy, ήρθα. Τι παίζει εδώ? You shall not give false And I testimony. can tell you with no uncertainty that miracle cures are no laughing matter. I bid you good day, sir. Oh, Mr. Marston, good to see you. How have you been keeping? I'm well, Mr. West Dickens. Ναι, ρε, Nigel Dickens. West Dickens of East Sheep Νόμιζα London, θα New μιλήσουμε με Waverly, New τον York, and Σερίφη. Armadillo, New Austin. At your service. At my service. At everyone's service. At the service of science, of knowledge, of life. How are your wounds? Much better. Ακόμα λες ψέματα στον κόσμο, They would be. Would be... I know a cure for all ailments, Mr. Marston. I'm sure you do. And I'm sure for just $2 an ounce, I could live forever. Oh, but for you, sir, I do a bulk discount rate of $1.95 an ounce. Μεγάλη As long as you έκπτωση. buy 100 ounces or more, that's a lot of immortality. Give it up, old man. That's Mr. West Dickens to you, boy. Give it up, old man. Τι έγινε, ηρέμησες? Μόλις αγρίεψε λίγο ο Τζον. Listen, Marston, I'm broke, but this stuff is good. It works. I need a healthy young man like you. Come along, let's ride over to my newest customer at Ridgewood, and I'll explain while we go. Θα πληρωθώ γι' αυτό? Okay. Να σε βοηθήσω. Πολύ φοβάμαι ότι δεν θα πληρωθώ. Head for Ridgewood Farm, John, and hurry. There are people there in dire need of my tonic. Ναι, ό,τι πεις. Πάμε στο Ridgewood Farm. Κάντε άκρη. Περνάει ο καλός. I heard about you, Mr. West Dickens. And I about you, John Marston. Hoodwinking the weak, gullible out of their hard-earned money. My dear boy, it is you who is gullible, if I may be so bold. Προλαβαίνω το τρένο. Such ill-informed scuttlebutt. Προλαβαίνω, έτσι. Wind is a horse with the collar. I have been blessed with the gift of language, and for that I will not apologize. But the West Dickens elixirs speak for themselves. Ναι, φαντάζομαι ότι σώζει ζωές αυτό το ψεύτικο, την ψεύτικη ηλουσιόν που έχεις. How do you explain the fine battle in which you find me? Last time you saw me, I was knocking at death's door. You should thank the doctor for that. I reckon you were acting it up worse than it was. Act I can, John. A more convincing Othello there has never been. And so shall you. Take there, Iago or Cassio make. I don't like the sound of this. Showmanship, John. The flourish, the bow. We are operating in a competitive marketplace. Γενικά ρε Dickens, Mickens, πώς το λένε. And how does this involve me? Καλύτερα σταμάτα να το παίζεις ότι έχεις ιατρίες για τα πάντα. Our advantage. I'm really starting to regret I'll drop this. you off at the outskirts of Ridgewood. That way it won't look like we came together. Once I'm set up, saunter nonchalantly. Θέλω να με βάλει και εμένα στο κόλπο για να λέει, να πει ψέματα στον κόσμο, ρε φίλε. Και να το παίζω ότι αυτό που θα μου δώσει αυτός ο και καλά γιατρός με έκανε καλά. Οκ. Κατάλαβα. Θα το παίξω άρρωστος, θα πάω, θα πιω το μαγικό του ποτό και θα γίνω καλά για να αποδείξω στον κόσμο ότι είναι αληθινό. Τζον, περίμενα ότι είσαι καλύτερος από αυτό. Περίμενα ότι είσαι πιο τίμιος. Αυτό είναι πιο χαμηλό από οτιδήποτε έχεις κάνει ποτέ, πιστεύω. Λοιπόν, ήρθα εδώ καθόλου ύποπτο που τρέχω. Hello κόσμο. Για να δούμε τι έχει ετοιμάσει εδώ ο τύπος. Τι παίζει εδώ? Friends, hard-working souls of Cholla Springs, gather round. Do you suffer from rheumatism, lumbago, acute chronic sciatic, neurologic or inflammatory pain? Well,
I represent the only company that makes the Τουλάχιστον να βγάλουμε κανένα φράγκο. cures headaches, neuralgia, earache, toothaches, backache, swelling, sprains, sore chests, swelling of the throats, contracted cords and Με λίγα λόγια, αυτό muscles, το ποτό anxieties and ravaged nerves, θεραπεύει τα πάντα, έτσι. stiff joints, wrenches, dislocations, cuts and bruises, and it adds vitality and vigor to the healthy man. Φίλε, αυτό είναι το τέλειο φάρμακο. Prove it, old man? Oh, I'm sure there's some customer here who could prove the qualities of it by taking a drink right now. You, sir, come up here. Step right up. Ναι. Λέτε να τον δώσουμε. Δεν ξέρω, μου φαίνεται ό,τι χειρότερο έχει κάνει μέχρι τώρα ο Τζον είναι αυτό, αν το κάνει. Αν έχουμε την επιλογή, θα πατήσουμε να τον δώσουμε τον τύπο. Για να δούμε. Be you a cowpoke or athlete, this miraculous elixir developed with the wisdom of the East keeps the muscles supple and relaxes the cords. It loosens the joints and gives a feeling of youth and vigor to the whole system. Not possible, I hear you say. Well, doubt no longer. Faith can move mountains, but I ask not for faith. I am a man of science, and today science will be vindicated. Και Your eyesight has greatly improved. Is that not so, friend? If you say so. That's right, it is. You heard him. What a good sport you are, sir. Now, gaze over yonder at that porch. If you squint, you may just be able to make out the skull that's hanging there. ναι. Go ahead, friend. Shoot that skull and demonstrate the miraculous eyesight you now possess. Ξέρω εγώ, δεν πρέπει να είναι πολύ δύσκολο. Ναι. Είδες. Αλλά άλλο αυτό ότι εγώ έχω καλό σημάδι. Όπα. Τώρα το ρίχνουν το φταίξιμο πάνω μου. Μεγάλο ρίσκο παίρνεις, φιλαράκι, άμα στοχίσω. Ναι, και δεν θέλω να σε σκοτώσω κιόλας για την βλακή αυτή. Αχα. Shoot. Α, οκ. Άντε. Είδες. Είμαι τόσο γαμάτος. Ρε φίλε, εσύ με προκάλεσες. Πες μου ότι πρέπει να τη σεντήρω τώρα. Πρέπει να σεντήρω επειδή λέω ψέματα. Ωραία. Ωραία. Εντάξει. Σε κανόνισα. Έλα ρε φίλε, τώρα κοίτα εδώ, θα πρέπει να σκοτώσουμε το αυτόν τον τύπο. Και είναι κρίμα. You fell... Α, οκ. Ούψι, τον σκότωσα. Έπρεπε να του πυροβολήσω το όπλο. Παπ. Του πυροβολήσαμε το χέρι, το πιστόλι από το χέρι. Και το ταλέντο του Τζον το παίρνει τώρα σαν ψέμα αυτός ο ψευτογιατρός. Θα βγάλει και λεφτά. Και εμείς τι θα πάρουμε? Τίποτα. Μάλιστα. Κατάλαβα. I'm just glad that my normal job involves either chasing after cattle or murderers. Not the likes of you, mister. Αυτό όντως δεν ήταν και ό,τι καλύτερο. Now, if you'll excuse me, I'd like to say my goodbyes, head on back to the real world. Wait, sir. I've been thinking about your predicament, and I think I may have an idea.
I've been thinking I could be your cunning Odysseus. Beware of the Greeks burying gifts, sir. Williamson had better beware. We will make them into Trojans. I don't rightly get you. I want you to go and see my old friend Seth. He can come across as a little curious, but I'm sure you two will get on. He's a most often found at Coop's Chapel. He's very devout. Why see him? Because between him and me, we can get those gates to open for you, and you can walk right in, just like in Homer's great Trojan yarn! Φιλαράκι, θα ήθελα να μην ασχοληθώ άλλο μαζί σου, να σου πω την αλήθεια. Εδώ τι έχει, ρε? Τι είναι αυτό το μέρος? Έλα ρε φίλε, μπλέκτηκα τώρα σε μονομαχία. Ή όχι? Τι ακριβώς πρέπει να κάνω με το άλογο? Use the lasso, ok. Ωραία. Και τι, πρέπει να πιάσουμε αυτό το άλογο? Τώρα πώς έβλεξα σε αυτό το πράγμα ρε? Από το πουθενά. Υποτίθεται είναι ένα πολύ άγριο άλογο. Εντάξει. Θα το πιάσουμε και αυτό. Σάπως έχουμε κάτι να χάσουμε. Θα έχουμε 3 άλογα. Κρίμα που δεν έχουμε ένα συγκεκριμένο που έρχεται πάντα σαν πρώτο. Το πιάσα. Άντε, θα το κρατήσω. Απλά ήθελες να τον ταμάσω? Ω, τράκαρα. Ακούστηκε το ένα. Τουλάχιστον κέρδισα κανένα φράγκο γι' αυτό. Τίποτα ρε, σιγά. $6 πήραμε. Ωραία, εντάξει. Δεν είναι άσχημα. $6, $6. Τι να κάνεις? Τι είναι αυτό? Νόμιζα ότι έχουμε επίθεση από κάποιο ζώο. Έλα εδώ ρε άλογο. Έλα εδώ. Ωραία. Θα πρέπει να γυρίσουμε πίσω εδώ και έχουμε και ένα stranger mission. Οκ. Πάμε μέχρι εκεί, ξέρω εγώ, στο αρμαντήλο. Δεν έχουμε και κάτι να χάσουμε. Δεν είμαστε και μακριά κιόλας από το αρμαντήλο. Μπορώ να περάσω από εδώ? Θα με αφήσει το παιχνίδι ή πάλι θα λέει να έχει μισό μέτρο γκρεμό και το άλογο δεν μπορεί να περάσει γιατί είναι ηλίθιο άλογο? Πάμε μέχρι αυτόν τον Seth να δούμε τι παίζει με τον τύπο αυτόν. Μάξι, εμείς ήρθαμε για άλλη δουλειά εδώ και όλο μπλέκουμε με άλλες βλακίες. Αντί να πάμε να καθαρίσουμε τον Bill, που σίγουρα κάποια στιγμή θα πάρει μπρος η ιστορία και μετά θα λες όπα, γιατί γίνονται όλα αυτά. Αλλά γενικά θέλω να πω έτσι όπως είναι η ιστορία του John. Δηλαδή για άλλο ήρθαμε, με άλλα βλέξαμε. Έτσι γινόταν και με τον Arthur. Πάντα πηγαίναμε να κάνουμε κάτι και μπλέκαμε με άλλες ιστορίες. Τόσο άτυχος. Ωραία, ο Seth λες και είναι ο θεός, αρχαίος θεός από την Αίγυπτο. Seth, πού είσαι αγόρι μου? Με έστειλε ο φίλος σου, αδερφός σου, τι είναι ο άλλος, ο wannabe doctor. Και έχουμε και ένα stranger mission εδώ, το οποίο δεν θα το κάνουμε τώρα. Το κάνουμε άλλη φορά. Τώρα πάμε μόνο στον Seth. Έλα αγόρι μου, ήρθα. Τι κάνεις εδώ μέσα? Πες μου ότι κλέβεις τάφους. Δεν θα ξαφνιαζόμουν με αυτό. Γιατί και ο φίλος σου, ο αδερφός σου τι είναι? Excuse me, are you Seth? Who are you? I'm a friend of Mr. West Dickens. My name is Marston. John Marston. Goodbye, John Marston. It's been a great pleasure. I need your help, Seth. We need your help. Me and Mr. West Dickens. Let me be frank for 1 second, partner. I hate people. It was people who got me in this mess in the first place. What mess?
Look at me. Look, scrambling around, looking for maps, half insane. I ain't washed in 6 months. My hair falling out, my mind's going. What happened? What happened? My partner. He stole half my map. I never would have done that to him. Never. Look at me. Τι μισό χάρτη σου έκλεψε? Who did this to you? My partner. My boy, my man. Moses Ford. I don't have the facility to tell you what I would have done for that man. And what I would do to him now. Γιατί είστε όλοι περίεργοι σε αυτό το Because he stole half my goddamn map. And what map's that then? The map, partner. The map that tells me where it is. Ψάχνεις κάποιο θησαυρό εδώ? I ain't doing that. I ain't. Don't make me tell, partner. It's mine. It's mine. All mine. Sure. And where's this Είσαι λίγο τρελός, έτσι? He's at Benedict Point. At Benedict Point. Some people, they feel differently. Not Moses. Him and me are the same. The self-same. Μάλιστα. Ίσως να πάω να βρω τον φίλο σου. Let's go see Moses. Get you your map back. Then maybe you'll help me. All right, partner. Μ' αρέσει που θα βοηθήσω αυτόν για να βοηθήσει εμένα για να μπορώ να βοηθήσω τον Dickens. Ωραία φίλε, πού έχουμε μπλέξει ρε? Μπράβο αγόρι μου, έχεις κι άλογο. Ωραίος. Πού είναι αυτός ο πελαράκης σου? Ah, hypocrites. The whole damn lot of you. Are you saying it's better to steal from the living? They're corpses. They don't care none. These people have been laid to rest. You don't know nothing. I talk to them long after they've been forgotten by every other fella. I tell them it's all right to be scared and alone. I embrace them when they're stinking and rotten. I met some sick bastards in my time, Seth. But you, you're special. Ναι, όντως είσαι μοναδικός. To me, they get warmer when they're actually cold and heartless. Surely that makes sense to even you. Not exactly, it don't. Are we really living anyway? Do you exist outside my mind? Maybe we're both having the same dream, and when we wake up, we'll die. I certainly seem to be in some kind of nightmare. Η αλήθεια είναι, Τζον, ότι αυτά που ζεις είναι σαν εφιάλτης. Αντί να ησυχάσεις τη ζωή σου επιτέλους, συνεχώς μπλέκεις όλο και περισσότερο και... δεν ξέρεις. Α, μιλάς με τον εαυτό σου. Ακόμα καλύτερα. Α, εγώ είμαι ο crazy man. I need someone who can get a wagon inside Fort Mercer. I was told you could help me, but I'm not sure you even know what day it is. I don't. I can't even tell you what year it is. Γι' αυτό τον θέλουμε για βοήθεια, οκ. You want to go after Bill Williamson, do you? You know Bill? Μπορεί να μας βοηθήσει για τον Bill. Κοίτα εδώ που ο οποίος τρελός θα μας βοηθήσει να πιάσουμε τον Bill. Now that I can believe. I reckon you can get in there, no bother. Assuming you help me find this map, that is. Ωραία. Άρα θα τον βοηθήσουμε αυτόν για να μας βρει έναν τρόπο να μπούμε μέσα στο φυλάκιο που είναι ο Bill. Είναι πάρα πολύ καλό σχέδιο να εμπιστευτούμε τον τρελό να μας βοηθήσει να πάμε στο πιο επικίνδυνο μέρος. I thought as much. Another treasure hunter losing everything in the search for nothing. Oh, I lost it all, partner. My wife, my children, my business. Good riddance to them all. I don't eat, I don't sleep, I don't wash, and I don't care. I know. I can smell you from here. It used to be about the money, but now, I don't know who I am no more. I see myself, but it's like I'm looking at somebody else. Only it's me, you know? Maybe it's time you moved on. Έχεις τρελαθεί για να κυνηγήσεις έναν θησαυρό, καταλάβαμε. There's no difference between night and day, just darkness. I want to see the sunshine again. I've seen some candidates for Bedlam in my time, but you might just win the prize straitjacket. Fly, fly! Ωραία.
Φτάσαμε στο Benedict Point. All right, this is it. Let's stop here a moment and come up with a plan. Τι πλάν χρειάζεται, δηλαδή, δεν κατάλαβα. Α, θα το βάλω και με την αστυνομία, μια χαρά. Μια χαρά. I'm sure I can think of something. Τι να πω ρε φίλε, τι να πω, δηλαδή έλεος, κάθε φορά μπλέκουμε με τους πιο τρελούς και τώρα θα τον εμπιστευτούμε και όλα να μας βοηθήσει με τον Bill. Αν βγάλουμε εις πέρα σε αυτή την αποστολή. Να βρει τον Μωυσή. Steal a deputy's horse and become wanted. Οκ. Ωραία. Τι έγινε φιλαράκι, σου έκλεψα. Lose your wanted level. Ωραία, να lose my wanted level. Απλά τώρα έχω bounty στο κεφάλι μου ρε φιλαράκι. Εξαιτία σου τώρα χρωστάω και $20. Έτσι είναι όταν μπλέκεις με τους τρελούς. Και άντε να καταφέρεις τώρα να γλιτώσεις από την αστυνομία. Έλα, τρέξε λίγο άλογο, τρέξε λίγο άλογο. Τρέξε λίγο άλογο, γιατί μας φτάνουν οι άλλοι. Θα μας προλάβουν. Ω, τρέξε, δεν τρέχει. Βέβαια. Βέβαια. Βέβαια, μας πρόλαβαν ένα κλικ πριν τελειώσει το wanted. Ρε φίλε. Πώς μπλέκουμε έτσι? Μπλέξαμε με τον τρελό, τον οποίο θα τον εμπιστευτούμε για να μπούμε στο φυλάκιο του Bill. Πού πάμε? Εδώ πάνω? Προλαβαίνουμε? Τελείωσε το wanted? Άντε, υποτίθεται τελείωσε. Άμα πάω να κατέβω από εδώ θα τους δω τους άλλους δύο μπροστά μου. Έχουμε και bounty στο κεφάλι μας. Τι άχρηστα άλογα είναι ρε φίλε αυτά. Ειδικά αυτό που έκλεψε κατευθείαν τελείωνε το στάμινα. Πω. Για να δούμε τι μπόρεσε να κάνει ο Σεθ. Σεθ αγόρι μου. Έχουμε μπλέξει τα μπουτια μας και δεν ξέρω πώς έβαλα και σένα μέσα στο κόλπο. Υποτίθεται θα έπρεπε να έχω λίγο παραπάνω μυαλό. Αλλά όχι, εγώ εδώ με το ζόρι. Έλα, τι έγινε? Good job getting rid of them clowns. Now keep an eye out in case they come back. Δεν έκανες τίποτα δηλαδή τόση ώρα? Oh, Moses! You got a visitor! Oh my God, Seth. They arrested me. It weren't my fault. Ah! Get the hell away from me! Get that slippery bastard! I need him alive, though! Get away from me! Ωραία, πάμε να τον πιάσουμε τον βλάκα. Ρε φίλε, ξέρω ότι είναι λίγο προβληματικός ο Σεθ, αλλά δεν φταίω εγώ. Δεν θέλω να σου κάνω κακό ρε φίλε, δεν θέλω να σου κάνω κακό. Θέλω μόνο να με βοηθήσει να μπω στο φυλάκιο του Bill. Πίστεψέ με, δεν έχω σκοπό να κάτσω να ασχοληθώ μαζί σου. Δεν το κάνω για τα λεφτά. Ό,τι φαίνεται δεν κάνω τίποτα για τα λεφτά εδώ. Και τώρα μέχρι να φτάσουμε στον... Μπορούμε να το κάνουμε με το άλογο. Just name your price. Whatever he told you, it's a lie. Put victim on horse. Right! We're out of here! Seth lost his mind a long time ago. Αυτό το κατάλαβα.
Φιλαράκι, sorry, αλλά δεν έχω κάτι εναντίον σου. You son of a bitch! Moses, you son of a bitch! Where's my damn map? Damn you, Seth! Damn you, Seth! You've always been a twisty little freak. I ain't telling you shit. Then I'm gonna cut you up piece by piece. Till you find your tongue. Friend, this man's gone crazy in the sun. I suggest you take my Λες και advice and είμαστε start στο talking. Αλαμπάμα Shut της up, Αμερικής, ρε φίλε. I want to cut into a bona fide man's flesh. Ain't never cut into a live one before. Oddfellows Rest. It's in Oddfellows Rest. Get away from me once and for all. Well, ain't that a damn shame? I was starting to enjoy myself. Θα τον σκοτώσει. I think you gone pissed yourself, Moses. Those deputies went and put a bounty on your head. Best we clear it now. Don't need the law on our backs. I don't have no money, but I got me a pardon letter. Here, take it. You earned it for helping me with the Moses. Α, τουλάχιστον δεν θα χρειαστεί να πληρώσουμε We can pay it off in the telegraph office. το bounty. Best we deal with this now, mister. Ωραία. Έλα εδώ, άλογο. Έλα εδώ. Έλα εδώ, μην τρέξεις μακριά μου. Α, τώρα θα το πληρώσουμε, οκ. Έρχομαι. Έρχομαι να το πληρώσω. Go speak to that fella. Let's get this over with. Ναι. Give pardon letter. Με αυτό το κουμπί. Come on. Just give him that Όχι. pardon. This letter Αυτό. should do it. Master, I hope you stay out of trouble now. I hear they found some treasure. Άρα αν έχω ένα τέτοιο γράμμα, ό,τι και να έχω κάνει μπορούμε να γλιτώσουμε από κάποια μεγάλη ποινή, αν χρωστάμε ας πούμε πολλά λεφτά. No problem, mister. Ωραία, άρα αυτός θα πάει να πάρει το χάρτη του και όταν θα τον έχουμε ανάγκη θα πάμε να μας βοηθήσει να βρούμε τον Bill. Εδώ και έχουμε και Stranger Mission. Οκ, καλό αυτό. Άρα θα σταματήσουμε εδώ αυτό το επεισόδιο. Δεν νομίζω να χρειάζεται να κάνουμε κάτι παραπάνω τώρα σε αυτό το επεισόδιο. Και θα συνεχίσουμε στο επόμενο εδώ κατευθείαν με το Stranger Mission και μετά θα βρούμε άμα έχουμε να μιλήσουμε με τον Σερίφ ή αν μπορούμε να συναντήσουμε τον Bill και να τον πιάσουμε, αν θα μας βοηθήσει ο Σεθ. Βάλαμε όλη τη μυθολογία σήμερα, όλη την αρχαία Αιγυπτιακή μυθολογία, τη χριστιανική μυθολογία, την ελληνική μυθολογία, άστα όλα τα μπλέξαμε με αυτά τα ονόματα. Λοιπόν παιδες, αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο και είστε και καινούριοι στο κανάλι, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου γιατί με βοηθάει πάρα πολύ, ένα like, ένα comment και εμείς θα τα πούμε σε επόμενο επεισόδιο με το Red Dead Redemption και μέχρι τότε εσείς ξέρετε τη διαδικασία. Τα λέμε!